Θέλω να σας καλωσορίσω όλους στην ιδιωτική μας χρυσή εκδήλωση. Είμαστε εδώ για να σας δείξουμε πώς να αποταμιεύσετε σε χρυσό, να προστατεύσετε το μέλλον σας, να μοιραστείτε με άλλους και να αποζημιωθείτε με την πολύ σπάνια και χρυσή ευκαιρία μας. Αυτά είναι μερικά από τα συστατικά για την επιτυχία σας. Θα σας δείξουμε την εταιρεία μας και τη διοίκηση, το δυναμικό της αγοράς και τη στρατηγική μας. Με μια 5.000 χρόνων παλιά παράδοση. Έχουμε μοναδικά προϊόντα χρυσού σε πολύ προσοδοφόρο θυγατρικό πρόγραμμα και ένα δωρεάν πρόγραμμα εγγραφής. Πρώτα απ' όλα θα ήθελα πολύ να παρουσιάσουμε τον οραματιστή και ιδρυτή μας, τον κύριο Χάραλντ Σάις. Ο κύριος Σάις λέει: «Η αποστολή μου είναι να παράγω την υψηλότερη ποιότητα χρυσού που διατίθεται στην αγορά, να είναι εύκολα προσβάσιμη στις μάζες των έντιμων ανθρώπων σε όλο τον κόσμο, σε σημείο τιμής που ο καθένας να μπορεί να αντέξει οικονομικά. Στόχος μου είναι να βοηθήσω εκατομμύρια να βρουν οικονομική ελευθερία από το τρέχον σύστημα του χρέους. Και είμαστε εδώ για να φέρουμε εις πέρας μαζί αυτή την αποστολή στον κόσμο». Έτσι, κυρίες και κύριοι, όπως γνωρίζετε, ο χρυσός έχει μια ιστορία πάνω από 5.000 χρόνια. Από τους αρχαίους χρόνους, ο χρυσός έχει υπάρξει μια πολύ σημαντική πρώτη ύλη και για τα τελευταία 2.800 χρόνια, ο χρυσός είναι μια επαναλαμβανόμενη βάση για το νόμισμα και το εμπόριο. Απλά σκεφτείτε το. Από την αρχαία ελληνική μυθολογία μέχρι την Αίγυπτο, τη Ρώμη, τους ευρωπαϊκούς καθεδρικούς ναούς, την Ινδία, ίσως ακόμη και να σκάψατε για χαμένο θησαυρό. Ή χρυσό στην αυλή ως παιδιά. Μέρη όπως η Κίνα. Ο χρυσός ανακαλύφθηκε για πολλούς λόγους. Όχι μόνο για κοσμήματα, αλλά και για τη χρήση ενός μέσου ανταλλαγής επίσης. Τώρα έχει πει ο κύριος JP Morgan: «Ο χρυσός είναι χρήμα, όλα τα άλλα είναι πίστοση». Αυτό υπόθηκε το 1912 και από τη στιγμή που πραγματικά το καταλαβαίνετε αυτό, ποτέ δεν θα ξαναείστε φτωχοί. Ο JP Morgan ήταν ο ιδρυτής της τράπεζας Morgan Chase, πίσω σε μια εποχή όταν ήταν ένας από τους πλουσιότερους ανθρώπους εκείνης της περίοδου. Η ερώτησή μου προς εσάς είναι: ξέρετε κανέναν που να έχει αυτά τα συναισθήματα κατά τη διάρκεια της ημέρας? Χρέος, ανεργία, αστάθεια. Άνθρωποι εξαντλημένοι, υποτιμημένοι και κακοπληρωμένοι, στριμωγμένοι και αγχωμένοι για κατάσχεση. Είμαι βέβαιη, ξέρετε κυρίες και κύριοι, ίσως μερικοί από τους ανθρώπους ή το πρόσωπο που σκέφτεστε αυτή τη στιγμή είναι το πρόσωπο που κοιτάτε στον καθρέφτη. Για την ακρίβεια, για πρώτη φορά στη σημερινή ιστορία, η σημερινή γενιά θα έχει λιγότερη ευημερία κατά μέσο όρο από ό,τι οι γονείς και οι παππούδες τους πριν από αυτούς. Μήπως αυτό σας ανησυχεί καθόλου? Είμαι βέβαιη πως ναι. Μιλάμε για μια παγκόσμια κατάσταση και όχι κάτι μεμονωμένο σε μία μόνο ή σε μερικές χώρες. Αυτό είναι ένα παγκόσμιο ζήτημα. Τώρα, ειδού πώς όλο αυτό ξεκίνησε πραγματικά. Αυτό το γράφημα είναι πολύ σημαντικό και θέλω να αφιερώσω λίγο χρόνο εδώ. Αυτό το γράφημα δείχνει την αγοραστική δύναμη του δολαρίου των ΗΠΑ και το παρουσίασε το Γραφείο των Στατιστικών Εργασίας των ΗΠΑ. Το 1913 δημιουργήθηκε η Ομοσπονδιακή Τράπεζα Αποθεμάτων των ΗΠΑ, όπου δημιούργησαν το δολάριο των ΗΠΑ και το 1913 αυτό το δολάριο θα αγόραζε ένα ορισμένο ποσό των προϊόντων, ας πούμε την αξία $1. Ωστόσο, το 1933 ο Φράγκλιν Ντελάνο Ρούσβελτ δημιούργησε το εκτελεστικό διάταγμα, το οποίο κατέστησε παράνομη την κατοχή χρυσού νομίσματος, ράβδου χρυσού ή χρυσών πιστοποιητικών. Έτσι υπήρξε μία δίμευση χρυσού. Οι άνθρωποι έπρεπε να επιστρέψουν το χρυσό τους στην κυβέρνηση και το 1944, στο τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, στο Bretton Woods, ιδρύθηκε το δολάριο των Ηνωμένων Πολιτειών ως αποθεματικό νόμισμα του κόσμου. Έτσι, ειδού πώς ανασυστάθηκε ο υπόλοιπος κόσμος με τα δολάρια των ΗΠΑ και γιατί όλοι παραγγέλνουμε προϊόντα και αγαθά σε δολάρια των ΗΠΑ σε όλο τον πλανήτη. Έτσι, αυτό είναι μια πολύ σημαντική στιγμή στην ιστορία. Ωστόσο, το αδιανόητο συνέβη το 1971. Το 1971 ο Ρίτσαρντ Νίξον έκλεισε το χρυσό παράθυρο και τελείωσε τη συμφωνία του Bretton Woods, ξεκινώντας από το σύγχρονο διαταγματικό νομισματικό σύστημα. Ήταν σε θέση να τυπώσει χάρτινα δολάρια κατά βούληση, να υποτιμήσει το δολάριο και έτσι θα μπορούσε να πληρώσει για τον πόλεμο του Βιετνάμ. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι από την Ομοσπονδιακή Τράπεζα Αποθεμάτων μια ιδιωτική εταιρεία δημιουργήθηκε. Υπήρξε μια σταδιακή μείωση της αγοραστικής δύναμης του δολαρίου των ΗΠΑ, ακριβώς το 95% της αρχικής του αξίας. Πώς επηρεάζει αυτό τη ζωή όλων σας? Λοιπόν, στην ουσία από την ώρα που πρωτομιλήσαμε για τη διαφάνεια, το δολάριό σας αξίζει λιγότερο τώρα από ό,τι ήταν μόλις πριν από λίγα λεπτά. Ιδού πώς μοιάζει στην πραγματικότητα. Αυτό είναι ένα χρυσό πιστοποιητικό πίσω περίπου στις αρχές του 1920 και λέει ακριβώς εδώ, αυτό πιστοποιεί ότι έχει υπάρξει προκαταβολή $20 στο Ταμείο των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής και σε χρυσό νόμισμα που καταβάλλεται στον κομιστή σε πρώτη ζήτηση. Έτσι μπορείτε να το ανταλλάξετε και κυριολεκτικά να πάρετε πίσω χρυσό σε αντάλλαγμα. Ωστόσο, αυτό είναι ένα σύγχρονο χαρτονόμισμα των $20 και θα παρατηρήσετε ότι λέει Γραμμάτιο της Ομοσπονδιακής Τράπεζας Αποθεμάτων.
αποθεμάτων, όχι ταμείο, και απλά λέει $20. Και δεν υπάρχει καμία αναφορά εδώ για χρυσά νομίσματα. Το διαταγματικό χαρτονόμισμα δεν καλύπτεται από τίποτα χειροπιαστό. Είναι κυριολεκτικά χρήματα τυπωμένα από το πουθενά. Και όσο περισσότερα από αυτά τυπώνονται, τόσο λιγότερο αξίζουν. Τι σημαίνει αυτό? Ιδού μια εξήγηση. Εμείς το αποκαλούμε ποσοτική χαλάρωση. Είναι η αύξηση προσφοράς χρήματος και η μείωση της αξίας του όταν έχεις να τυπώσεις περισσότερα δολάρια για να πληρώσεις για λιγότερα αγαθά και υπηρεσίες. Και λόγω της υποτίμησης, αυτό συμβαίνει σε κάθε χώρα σε όλο τον κόσμο. Στις Ηνωμένες Πολιτείες, τον Καναδά, τη Ρωσία, την Κίνα, την Αυστραλία, τη Σιγκαπούρη, την Ινδία. Είναι η δημιουργία ενός παγκόσμιου ζητήματος όπου χρειαζόμαστε περισσότερα χρήματα για να πληρώσουμε για λιγότερα προϊόντα, αγαθά και υπηρεσίες, και αυτό είναι που προκαλεί μια μεγάλη οικονομική αναστάτωση σε πολλούς από εμάς. Και θα μιλήσουμε γι' αυτό σε λιγάκι. Σκεφτείτε γι' αυτό με αυτόν τον τρόπο. Αν θα πίνατε ένα φλιτζάνι εσπρέσο και πόσο δυνατός θα ήταν. Αυτό είναι για το δολάριο πώς ήταν αρχικά. Και μέσω της ποσοτικής χαλάρωσης, που είναι σαν την προσθήκη ενός μεγάλου φλιτζανιού με νερό, σε αυτό το μικρό φλιτζάνι εσπρέσο, και όλο και περισσότερο νερό, και τελικά μια πισίνα. Πώς θα έμοιαζε τελικά ο καφές? Θα υπήρχε κάτω νερό και δεν θα είχε μετατραπεί σε τίποτα. Αυτό είναι ό,τι αντιπροσωπεύει κάποιον η ποσοτική χαλάρωση. Τώρα, έχουμε όλη επίγνωση της παγκόσμιας οικονομικής κρίσης που λαμβάνει η χώρα στον κόσμο αυτή τη στιγμή. Και το 2008 η κρίση ξεκίνησε με τη φούσκα των ακινήτων. Οι τράπεζες έπρεπε να διαγράψουν δάνεια. Δηλαδή, νέα χρήματα έπρεπε να τυπωθούν για άλλη μια φορά. Και αυτή τη στιγμή στην Ευρωπαϊκή Ένωση συνεχίζουν να συμβαίνουν τα προβλήματα. Πρώτα η Ελλάδα, στη συνέχεια η Ισπανία, η Πορτογαλία. Πολλές χώρες χρειάζονται διάσωση. Πόσο καιρό μπορεί αυτό να συνεχιστεί, παιδιά? Τα ντόμινο στιβάζονται και αυτό συμβαίνει σε χώρες σε όλο τον κόσμο. Βλέπετε, ο ορισμός του πληθωρισμού είναι η σταθερή αύξηση των τιμών των αγαθών και των υπηρεσιών ως αποτέλεσμα της υποτίμησης της μονάδας του νομίσματος. Βλέπετε, η παγκόσμια κρίση στην Ευρώπη και τις Ηνωμένες Πολιτείες μπορεί να οδηγήσει σε παγκόσμιο πληθωρισμό, προκαλώντας μια ταχεία μείωση της αξίας. Έτσι, εδώ είναι που εμφανίζεται στη ζωή μας. Αυτός που θέλει χρυσό κατέχει χρήματα. Σε περίπτωση απουσίας του χρυσού, δεν υπάρχει κανένας τρόπος για να προστατεύσετε τις οικονομίες σας από τη δίμευση μέσω πληθωρισμού. Αυτό υπόθηκε από τον Άλαν Γκρίνσπαν, τον πρώην πρόεδρο της Ομοσπονδιακής Τράπεζας Αποθεμάτων, έναν πολύ ισχυρό άνδρα. Έτσι, να πως μοιάζει στην καθημερινή σας ζωή. Ο πληθωρισμός σιωπηλά μας κλέβει την αγοραστική μας δύναμη από το 1913. Ρίξτε μια ματιά στη σακούλα με τα ψώνια μας. Τα τρόφιμα αυξάνουν περίπου 250%, η ενέργεια 366%, τα ιατροφαρμακευτικά 600%, η εκπαίδευση έως και 1000 ή περισσότερο % από το 1971. Μήπως αυτό έχει νόημα? Όταν πηγαίνετε και πληρώνετε τους λογαριασμούς σας, τις υπηρεσίες κοινής ωφελίας σας κλπ. Ότι έχετε λιγότερα δολάρια στην τσέπη σας για να το κάνετε αυτό? Ότι χρειάζονται περισσότερα χρήματα για να είστε σε θέση να πληρώσετε για αυτά τα πράγματα? Οπωσδήποτε. Εδώ είναι μερικά στατιστικά στοιχεία και αυτά παρουσιάζονται από το Associated Press. Το 46% των Αμερικανών είναι σε χρέος, το 29% έχουν μηδενική αποταμίευση χωρίς σχέδιο B και το 18% δεν θα είναι ποτέ ελεύθεροι από χρέος. Ποιος θα μπορούσε να φανταστεί ποτέ ότι αυτό θα συνέβαινε σε αυτή την ήπειρο? Άνθρωποι γεννιούνται στη σκλαβιά του χρέους. Είναι μια πολύ δραματική κατάσταση αυτή τη στιγμή, της τάξεως του κρίσιμου σημείου. Βλέπετε, εμείς απλά δεν μπορούμε να ξεπεράσουμε τον εκθετικό πληθωρισμό με $1 σε συρρίκνωση. Έτσι, ποια είναι η απάντηση? Σας ενθαρρύνουμε να ρίξετε μια ματιά στην ανταλλαγή λίγο από το άνευ αξίας ρευστό σας με χρυσό. Πολλοί οικονομικοί εμπειρογνώμονες μας λένε να κρατήσουμε το χρυσό, επειδή ο χρυσός είναι μια αντιστάθμιση έναντι του πληθωρισμού. Θα σας ενθαρρύνω σημειώνοντας αυτά τα ονόματα: Mike Miloni, Peter Schiff, Jim Sinclair, Robert Kiyosaki. Επίσης, σας ενθαρρύνω να σημειώσετε αυτή την ιστοσελίδα www.thehiddensecretsofmoney.com. Θα δούμε ένα βίντεο τώρα με τον κύριο Kiyosaki να εξηγεί τι σημαίνει η κατοχή χρυσού ως αντιστάθμιση έναντι του πληθωρισμού. Θα είμαστε πίσω σε λίγα λεπτά. Έτσι, ο τρίτος νέος ρόλος του χρήματος είναι, νομίζω, το μεγάλο λάθος να ακούω τόσους πολλούς ανθρώπους να λένε ότι είναι σημαντικό να αποταμιεύουν. Αυτό είναι γελίο. Και ο λόγος που είναι γελίο είναι γιατί αυτό που συνέβη το 1971 ήταν κρίσιμο. Το 1971 τα δολάρια των ΗΠΑ έπαψαν να είναι χρήματα. Το 1971 το δολάριο των ΗΠΑ έγινε ένα νόμισμα. Και αυτό που σήμαινε είναι ότι ο Ρίτσαρντ Νίξον το 1971, ο πρόεδρος, μας έβγαλε από το χρυσό πρότυπο. Αυτό είναι σαν να δίνουμε σε έναν αλκοολικό δωρεάν ηγεμονία στο μπαρ. Ή είναι σαν να δίνουμε σε κάποιον που δεν μπορούμε να ελέγξουμε τις δαπάνες του απεριόριστες πιστωτικές κάρτες. Έτσι, αυτό που συμβαίνει είναι ότι όλοι οι αποταμιευτές σήμερα είναι αποτυχημένοι. Ξέρετε, το πρόβλημα με το 1971 είναι ότι η ομοσπονδιακή κυβέρνηση συνεχίζει να τυπώνει χρήματα.
και έτσι η αξία των χρημάτων σας συνεχίζει να πέφτει. Έτσι αυτοί οι άνθρωποι αποταμιεύουν και αν παρατηρήσετε, καθώς η αξία του δολαρίου πέφτει, οι τιμές ανεβαίνουν. Έτσι αυτό το αποκαλούν πληθωρισμό. Ξέρετε, κοιτάξτε, το πετρέλαιο το 1997 ήταν περίπου νομίζω $10 το βαρέλι. 10 χρόνια αργότερα είναι περίπου $135 το βαρέλι. Έτσι λένε ότι είναι ο πληθωρισμός. Αλλά στην πραγματικότητα αυτό που είναι η αξία του δολαρίου που κατεβαίνει. Και έτσι οι αποταμιευτές εξοντώνονται σήμερα. Έτσι απλά συνεχίστε να λέτε στον εαυτό σας και στα παιδιά σας να αποταμιεύουν χρήματα. Αυτό δεν είναι ο νέος κανόνας, αυτός είναι παλιός κανόνας. Έτσι ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα για τους περισσότερους ανθρώπους. Σταματήστε να χρησιμοποιείτε τη λέξη αποταμιεύω και χρησιμοποιείτε τη λέξη αντισταθμίζω. Πρέπει να αντισταθμίσετε τα χρήματά σας. Αντιστάθμιση έναντι χασούρας. Όπως όταν αγοράζω ένα απόθεμα, βάζω ένα φράκτη σε αυτό, βάζω μία προστατευτική εντολή, μία αγορά ή μία πώληση. Ό,τι και να κάνω, θέλω να σταματήσω μια χασούρα. Έτσι σήμερα δεν αποταμιεύω χρήματα, αντισταθμίζω. Έτσι το 1997 άρχισα να επενδύω σε πετρέλαιο, χρυσό και ασίμι. Έτσι καθώς το δολάριο έπεσε, το πετρέλαιο, ο χρυσός και το ασίμι ανέβηκαν. Έτσι δεν ποντάρω τόσο πολύ στο πετρέλαιο, το χρυσό και το ασίμι, ποντάρω ενάντια στο δολάριο τον ΗΠΑ. Και αυτός είναι ο λόγος που αυτή η ιδέα που θα πείτε στους ανθρώπους ότι χρειάζεται να αποταμιεύσουν χρήματα είναι πραγματικά μια ξεπερασμένη ιδέα, επειδή η ιδέα έγινε ξεπερασμένη το 1971. Το δολάριο των ΗΠΑ τα τελευταία χρόνια έχει χάσει σχεδόν το 80% της αγοραστικής του δύναμης και η πρόβλεψη είναι, επειδή αυτό έχει συμβεί ανά τους αιώνες, αυτό συνέβη πριν από χιλιάδες χρόνια με τους Ρωμαίους, με τους Έλληνες, με τους Γερμανούς, με τους Άγγλους, τους Ιάπωνες και τους Κινέζους. Κάθε φορά που έχουν μετατρέψει τα χρήματα σε ένα νόμισμα, κάτι που μπορείτε να τυπώσετε απεριόριστα, κάθε φορά που το άφησαν να συμβεί, το νόμισμα κατέληξε σε μια πραγματική τιμή η οποία είναι το 0. Έτσι φοβάμαι πως καθώς η οικονομική αστάθεια συνεχίζει, οι αποταμιευτές που λειτουργούν με τους παλιούς κανόνες του χρήματος θα αφανιστούν, γιατί η αγοραστική δύναμη των δολαρίων τους θα πέσει. Έτσι ακόμα και αν η τράπεζά σας δίνει 5 έως 10% επιτόκιο, δεν μπορείτε να συμβαδίσετε με το τραπεζικό τύπωμα χρήματος. Έτσι αυτός είναι ο παλιός κανόνας του χρήματος. Είναι η εξοικονόμηση χρημάτων και ο νέος κανόνας είναι η αντιστάθμιση. Πρέπει να είστε σε θέση να δείτε τι ανεβαίνει, καθώς κάτι άλλο κατεβαίνει. Το τελευταίο πράγμα που θέλω να επισημάνω σε εσάς πάνω σε αυτή την ιδέα της εξοικονόμησης χρημάτων είναι το εξής. Μία από τις μεγαλύτερες παρανοήσεις στον κόσμο σήμερα είναι αυτό για το οποίο μιλούν αν γράφω κάτι ανορθόγραφα και πάλι συγγνώμη. Είναι η Αμερικανική Ομοσπονδιακή Τράπεζα Αποθεμάτων, η οποία πιστεύω ότι δημιουργήθηκε το 1913. Το 1971, ο λόγος που το 1971 ήταν μια τέτοια σημαντική χρονική στιγμή ήταν επειδή η Ομοσπονδιακή Τράπεζα Αποθεμάτων των ΗΠΑ έγινε η τράπεζα στον κόσμο. Μπορούσαν να τυπώσουν όσα χρήματα ήθελαν. Ποτέ σε κανέναν στην ιστορία του κόσμου δεν του είχε επιτραπεί να τυπώσει χρήματα για τον υπόλοιπο κόσμο. Πηγαίνοντας πίσω ακόμα μια φορά, μίλησα για το πώς το έκαναν οι Ρωμαίοι, οι Έλληνες και όλοι αυτοί. Κάθε φορά που οι άνθρωποι το έχουν κάνει αυτό, χάος έχει ξεσπάσει και γι' αυτό υπάρχει χάος στον κόσμο σήμερα. Έτσι το 1913, όταν η Ομοσπονδιακή Τράπεζα Αποθεμάτων των ΗΠΑ δημιουργήθηκε, ουσιαστικά τους είχε επιτραπεί να τυπώσουν χρήματα για τον κόσμο. Κάθε φορά που αυτό έχει συμβεί ανά τους αιώνες, ένας τύραννος έχει εμφανιστεί. Για παράδειγμα, το 1933, ένας άνδρας με το όνομα Αδόλφος Χίτλερ ανήλθε στην εξουσία, όταν επιτράπη στη Δημοκρατία της Βαϊμάρης να τυπώσει όσα χρήματα ήθελε. Και στη Ρωσία, όταν το ρωσικό νόμισμα κατέρευσε, ένας άνθρωπος ονόματι Λένιν ανήλθε. Όταν η κινέζικη οικονομία κατέρευσε, ο Μάο Τσετούγκ ανήλθε. Όταν η Ιουγκοσλαβική κυβέρνηση κατέρευσε, ο Μιλόσεβιτς εμφανίστηκε. Έτσι βρισκόμαστε σε αυτό το κρίσιμο σημείο αυτή τη στιγμή και μία από τις αιτίες του ήταν που το 1913 η καταβόθρα της Ομοσπονδιακής Τράπεζας Αποθεμάτων των ΗΠΑ δημιουργήθηκε. Και ξέρετε, νομίζω ότι έχουν κάνει μια πολύ καλή δουλειά στο να καταστήσουν τους πλούσιους πλουσιότερους. Δυστυχώς, οι φτωχοί συνεχίζουν να γίνονται φτωχότεροι.
Ένα από τα προβλήματα αυτού είναι ότι πρέπει να καταλάβετε ότι πρώτα απ' όλα η Ομοσπονδιακή Τράπεζα Αποθεμάτων των ΗΠΑ δεν είναι ΗΠΑ. Αποτελείται από πολλούς διεθνώς πλούσιους τύπους από όλο τον κόσμο. Δεύτερον, δεν είναι ομοσπονδιακή. Δεν είναι οργάνωση των ΗΠΑ. Πρόκειται και πάλι για ένα σωρό από πλούσιες τράπεζες από όλο τον κόσμο. Τρίτον, δεν έχει αποθέματα. Δεν υπάρχει τίποτα εκεί. Και τέταρτον, δεν είναι τράπεζα. Έτσι, γι' αυτό όταν μιλάω σε ανθρώπους που έχουν πραγματικά ανάγκη να κατανοήσουν τους νέους κανόνες του χρήματος, που στην πραγματικότητα άρχισαν να ενεργούν το 1971, όταν μεσεπετράπη να τυπώσουμε χρήματα για τον υπόλοιπο κόσμο, είναι η κατανόηση ότι αυτό εδώ το σύστημα προκαλεί τους πλούσιους να γίνουν πλουσιότεροι και τους φτωχούς και τη μεσαία τάξη να γίνουν φτωχότεροι. Αλλά το πιο σημαντικό, η κατώτερη μεσαία τάξη έχει σχεδόν αφανιστεί. Οι υψηλές τιμές, οι αστάθειες στην αγορά, τα τρόφιμα γίνονται όλο και πιο ακριβά. Το πετρέλαιο γίνεται όλο και πιο ακριβό. Οι αποταμιεύσεις αφανίζονται, οι αξίες των κατοικιών μεταβάλλονται. Και ο λόγος που τα προβλήματα έχουν αρχίσει και πάλι είναι πως η Ομοσπονδιακή Τράπεζα Αποθεμάτων των ΗΠΑ δεν είναι ΗΠΑ. Δεν είναι ομοσπονδιακή. Δεν είναι αποθεματική. Δεν είναι τράπεζα. Έτσι, αν θέλετε να το αντέξετε, τότε μπορείτε να αρχίσετε να αντισταθμίζετε τη θέση σας και όχι να αποταμιεύετε χρήματα. Και αυτός είναι ο νέος κανόνας του χρήματος. Ρόμπερτ Κιοσάκη, ευχαριστούμε για αυτή την απίστευτη εξήγηση. Τώρα, παιδιά, ρωτώ όλους σας. Έχετε επαγγελματική ασφάλιση, ασφάλιση υγείας, ταξιδιωτική ασφάλιση, οικιακή ασφάλιση ζωής, αυτοκινήτου, ασφάλιση θανάτου. Όλα τα άχρηστα είδη για να βεβαιωθείτε ότι η ζωή σας είναι ασφαλής. Έχετε ποτέ σκεφτεί την ασφάλιση χρημάτων? Γνωρίζατε ότι το κορυφαίο 1% αποταμιεύει σε χρυσό για το λόγο αυτό? Και γιατί? Βλέπετε, οι αριθμοί δεν ψεύδονται, λένε πάντα την αλήθεια. Η γραπτή τεκμηρίωση νικά τη συνομιλία. Από την εποχή της Μεγάλης Ύφεσης το 1932, το δολάριο έχει χάσει το 98% της αγοραστικής του δύναμης, ενώ ο χρυσός έχει αυξηθεί σε τιμή πάνω από 4.300%. Αν παίρνατε 100.000 δολάρια σε μετρητά το 1932, τώρα θα άξιζαν μόνο 2.000 δολάρια σε αγοραστική δύναμη. Ωστόσο, χρειάζονται 100 δολάρια σε μετρητά σήμερα για να αγοράσουμε ό,τι θα αγοράζαμε τότε με 2 δολάρια. Αυτό εννοούμε με τον όρο αποταμίευση σε χρυσό και όχι σε χαρτονόμισμα. Ιδού ένας άλλος τρόπος να το δει κανείς. Από το 1932 ο χρυσός έχει ξεπεράσει τα μετρητά πάνω από 4.300%. Αν είχατε χρυσό αξίας 100.000 δολαρίων το 1932, θα είχε τώρα αξία πάνω από 4,4 εκατομμύρια δολάρια. Έτσι, το διαταγματικό νόμισμα έναντι της τιμής του χρυσού σε μια περίοδο άνω των 10 ετών μοιάζει κάπως έτσι. Το 2005, αν είχατε 100.000 δολάρια σε μετρητά, η αγοραστική σας δύναμη σήμερα θα είχε αξία περίπου 60.000 δολάρια. Ωστόσο, εάν είχατε 100.000 δολάρια σε ράβδους χρυσού, θα είχατε περίπου 276.000 δολάρια σε αγοραστική δύναμη σήμερα. Αυτό σημαίνει μια αύξηση του δολαρίου κατά 216.000, κυρίες και κύριοι. Έτσι, η ερώτησή μου είναι, ποιο θα προτιμούσατε να αποταμιεύσετε, τα φθήνουσα χάρτινα δολάρια σας ή εκείνη την ασφαλή αποθηκευτική αξία που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε για να προστατεύσετε την οικογένειά σας, την περιουσία σας για τις επόμενες γενιές? Νομίζω ότι η απάντηση είναι πολύ σαφής. Βλέπετε, το γεγονός είναι ότι μικρό ποσοστό των ανθρώπων στη γη έχουν χρυσό. Τώρα, γιατί συμβαίνει αυτό? Λοιπόν, είναι πάρα πολύ ακριβό για τους περισσότερους ανθρώπους. Είναι δύσκολο να έχουν πρόσβαση και είναι δύσκολο να χρησιμοποιηθεί στην τρέχουσα μορφή του. Είναι πολύ δύσκολο να τριγυρίζετε με μια μεγάλη ράβδο χρυσού και να είστε σε θέση να αγοράσετε καθημερινά αγαθά και υπηρεσίες. Πρώτον, επειδή είναι άβολο. Δεύτερον, επειδή δεν μπορείτε να πάρετε ρέστα. Έτσι, μια τέλεια ιδέα θα ήταν τότε να αγοράσετε χρυσό σε μικρές δόσεις, με άμεση διαθεσιμότητα και να επεκτείνετε τα οικονομικά σας. Λοιπόν, τα προϊόντα χρυσού της Karatbars είναι μια εναλλακτική λύση για την επέκταση των χρηματοοικονομικών περιουσιακών στοιχείων της οικογένειάς σας. Εμείς σας δείχνουμε πώς να αποταμιεύσετε χρυσό με την πιο ασφαλή, οικονομικά προσιτή, φιλική συναλλαγή σε βάρη του 1, 2,5 και 5 γραμμαρίων. Καλώς ήρθατε στην Karatbars. Ξεκινήσαμε το 2011 με έδρα την Στουτγάρδη της Γερμανίας, ως μια εταιρεία ηλεκτρονικού εμπορίου. Είμαστε μια ιδιωτική εταιρεία, 100% χωρίς χρέος και ειδικευόμαστε στην παραγωγή και την πώληση 24 καρατίων, 99,9% εκλεκτής ράβδου χρυσού σε συναλλασσόμενα βάρη. Η FedEx χειρίζεται όλες μας τις παραδόσεις σε όλο τον κόσμο. Έχουμε στη διάθεσή μας δωρεάν και επιπληρωμή επιλογές αποθήκευσης και αυτή τη στιγμή εξυπηρετούμε πάνω από 119 χώρες. Η Karatbars είναι μια απίστευτη εταιρεία και θα κάνουμε ένα tour σε όλη τη Στουτγκάρδη της Γερμανίας αυτή τη στιγμή. Θα συναντήσουμε κάποιους από το εταιρικό προσωπικό του κύριου Harald Zeiss και θα κατανοήσουμε περί τίνος πρόκειται πραγματικά η Karatbars. Κυρίες και κύριοι, ο κύριος Harald Zeiss.
Αυτό που έχει σημασία για μένα είναι μια λέξη, μια χειραψία. Ξεκάθαρες αποφάσεις και λέξεις όπως η αγάπη, ο σεβασμός, η εκτίμηση και η φιλία. Ο καθένας κερδίζει ό,τι δίνει. Οι περισσότεροι άνθρωποι θυμούνται μόνο τα πράγματα που δεν θέλουν. Αν επικεντρωθείτε σε αυτό που θέλετε να αποκτήσετε, τότε θα επιτύχετε τους στόχους σας. Εάν ο στόχος σας είναι ξεχωριστός, ο δρόμος προς αυτόν θα αποκαλυφθεί. Ο χρυσός σε μικρές ονομαστικές αξίες δίνει στους ανθρώπους τη δυνατότητα να εξασφαλίσουν τα οικονομικά τους. Και αυτό είναι κάτι που το χαρτί δεν θα είναι ποτέ σε θέση να δώσει. Ο χρυσός έχει πάντα διάρκεια. Υπάρχει εδώ και 5.000 χρόνια. Και αυτό έχει υπάρξει το νόμισμα του κόσμου για 2.800 χρόνια. Τα χρήματα είναι σημαντικά, αλλά για τους επιτυχημένους ανθρώπους άλλες αξίες έχουν σημασία. Η ανθρωπότητα έρχεται στο προσκήνιο. Με συγκινεί κάθε φορά που βλέπω κάποιον ή κάποια που έχει αλλάξει τη ζωή του ή τη ζωή της με την Karat Bars. Από εδώ, από τη Στουτγάρδη, κατάγομαι και το βλέπω ως μια προσωπική ευθύνη να προωθήσω περαιτέρω αυτή τη χώρα. Βάζω έμφαση και ποιότητα, διάρκεια και μια αποτελεσματική υποδομή. Η μεταφορά είναι κάτι στο οποίο έχουμε βάλει πολλή προσπάθεια και δουλειά και έχουμε αναπτύξει ένα εξαιρετικά ασφαλές σύστημα σε συνεργασία με την FedEx. Να είσαι αληθινός στον εαυτό σου. Η επιτυχία θα ακολουθήσει. Σας ευχαριστώ, κύριε Harold Zeiss. Ένα από τα μεγάλα πράγματα που λέει: ο χρυσός δίνει στους ανθρώπους τη δυνατότητα να εξασφαλίσουν τα οικονομικά τους και να είσαι αληθινός στον εαυτό σου. Η επιτυχία θα ακολουθήσει. Ο κύριος Zeiss έχει πραγματικά μια καρδιά από χρυσό. Έτσι, κάθε Karat Bar παράγεται από ένα LBMA διαπιστευμένο δηληστήριο. Αυτό σημαίνει Εμπορικός Σύλλογος Χρυσού του Λονδίνου. Έχουμε την καλύτερη ποιότητα χρυσού στον κόσμο με μια δοκιμαστική εγγύηση, που σημαίνει ότι μπορείτε να είστε βέβαιοι ότι ο χρυσός είναι αυτό που λέμε ότι είναι, λόγω της κάρτας που έχει τοποθετηθεί σε αυτό. Αποτυπώνεται με ένα μοναδικό DNA για την εγγύηση της ασφάλειας. Όλοι οι ράβδοι χρυσού μας είναι ενσωματωμένοι σε ένα τυπικό μέγεθος πιστωτικής κάρτας, η οποία καλύπτεται από μια πολύ σκληρή πλαστικοποιημένη ασφάλεια και προμηθεύονται με μια μαύρη φωτεινή γνησιότητα στο μπροστινό μέρος τους. Τώρα, μόνο από την Karat Bars, τα προϊόντα μας είναι εξασφαλισμένα κατά της πλαστογράφησης, κάνοντάς μας την ασφαλέστερη κάρτα χρυσού στον πλανήτη. Με το δοκιμαστή DNA της Karat Bars επιτρέπεται σε οποιονδήποτε να είναι σε θέση να ελέγξει τη γνησιότητα του χρυσού στο εσωτερικό. Απολύτως επαναστατικό προϊόν και κατά τη γνώμη μου είναι το καλύτερο προϊόν στην επιχείρηση σήμερα. Έχουμε επίσης ένα μοναδικό δώρο, επώνυμες και συλλεκτικές κάρτες. Και σκεφτείτε τις δυνατότητες εδώ, κυρίες και κύριοι. Να είστε σε θέση να χαρίσετε δώρα, να είστε σε θέση να φτιάξετε μια φίρμα, να είστε σε θέση να δημιουργήσετε κίνητρα για άλλους ανθρώπους. Είναι απεριόριστο. Ρίξτε μια ματιά σε αυτό για αξιοπιστία. Το Βατικανό παρήγγειλε στην Karat Bars πάνω από 100.000 κομμάτια για να γιορτάσει την αγιοποίηση του Πάπα Ιωάννη Παύλου. Ο Γκίλα Φλερ, για παράδειγμα, ο Καναδός Χάκι Λέτζερ, υπήρχε μια κάρτα που κατασκευάστηκε για αυτόν. Έχουμε κάρτες χωρών. Φανταστείτε τη δυνατότητα για τον οποιοδήποτε που διατηρεί μια επιχείρηση να βάζει το τοπικό του, την επιχείρησή του σε μια κάρτα και να τη δίνει σε έναν από τους πελάτες του, απλά για να πει ευχαριστώ. Και έτσι κι αν είναι χαρούμενα γενέθλια, χαρούμενα Χριστούγεννα ή καλώς όρισες νέο μωρό στον κόσμο, ο χρυσός είναι διαχρονικός. Ποτέ κανένας δεν τον πετάει. Είναι μια ασφαλής φυλασσόμενη αξία και για τις μελλοντικές γενιές. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Harold Zeiss. Αυτό είναι το απίστευτο κέρμα μας της Karat Bars. Ένα γραμμάριο εκλεκτού καθαρού χρυσού, καλυμμένο στο πίσω μέρος με ένα σημαίνιο πέρασμα. Αυτό είναι ένα ιδιωτικό εκδοθέν νόμισμα, παιδιά, και είναι απολύτως όμορφο. Επίσης, διαθέτουμε επίσημες άδειες εταιρικής σχέσης με τη Real Madrid στην Ισπανία και είμαστε ο επίσημος χορηγός του κορυφαίου δρομέα Ρίκι Κάρντους. Έτσι, αυτό είναι ένα άλλο παράδειγμα του προγράμματος της κάρτας φίρμα μας. Απολύτως εκπληκτικό και μοναδικό στο είδος του στον κόσμο. Ιδού το απίστευτο νέο μας προϊόν. Χρυσό σε ρευστό
της Karatbars. Συναλλαγματικά φιλικό χρυσό σε μικρές ονομαστικές αξίες. Έτσι οι άνθρωποι μπορούν να κάνουν ρέστα όπως είπαμε νωρίτερα. Τώρα, πώς λειτουργεί αυτό για εμάς? Η Karatbars είναι τόσο απλή όσο η ανταλλαγή μετρητών σε χρυσό και ανάποδα, όταν τα χρειαζόμαστε. Έτσι, για παράδειγμα, στα δοκιμασμένα β' στάδιο ελέγχου κέντρα και ανταλλαγής, θα είστε σε θέση να ανταλλάσσετε τον Karatbars χρυσό σας για προϊόντα και υπηρεσίες, και φυσικά τον Karatbars χρυσό σας πίσω σε χαρτονόμισμα. Αυτή είναι μια απολύτως επαναστατική ιδέα και περιμένουμε με ανυπομονησία για αυτό το πρόγραμμα. Σας ευχαριστούμε για το όραμά σας, κύριε Harald Zeiss. Τώρα θα μιλήσουμε για τα ωφέλη και τις αποζημιώσεις και τα κίνητρα σε μετρητά και χρυσό. Το θυγατρικό μας πρόγραμμα της Karatbars. Έχουμε 7 επιλογές πρωτογενούς εισοδήματος για όλες τις θυγατρικές και υπάρχουν 5 από αυτές που είναι δωρεάν όταν εγγραφείτε δωρεάν. Έχουμε διπλό εισόδημα, άμεση προμήθεια και μονοεπίπεδα μπόνους, παραγωγικά μπόνους, ομαδικά Karatbars και Karatbars κεφάλαια σε χρυσό. Και όταν επιλέξετε το σύστημά μας διπλής ομάδας, μπορείτε να κερδίσετε σε πακέτα μπόνους και μπόνους διπλής ομάδας. Έτσι, με την δωρεάν εγγραφή σας, μπορείτε να κερδίσετε μεταξύ 0,5% και 6% σε όλα τα προϊόντα που πωλούνται στον οργανισμό σας και να πληρώνεστε κάθε μήνα. Και ως ελεύθεροι συνεργάτες, θα έχετε τις δικές σας σελίδες ανάπτυξης, θα σας δοθεί μια παρουσίαση, ψηφιακά φυλάδια και η δική σας ιστοσελίδα στην Karatbars, απλά ξεκινώντας από σήμερα. Και για όσους θα ήθελαν να δημιουργήσουν ένα εισόδημα, βοηθώντας μας να το μοιραστούμε αυτό με άλλους ανθρώπους, έχουμε το σχέδιο αμοιβής διπλής ομάδας. Απλά κατασκευάζετε 2 ομάδες, μία αριστερά και μία δεξιά, και θα πληρώνεστε εβδομαδιαίως. Μόλις επιλέξετε να συμμετέχετε με την αγορά ενός θυγατρικού πακέτου, μπορείτε να το πληρώσετε εκ των προτέρων ή να χρησιμοποιήσετε προμήθειες που προέρχονται από το 3D διπλό πρόγραμμα εισοδήματος. Θα είστε σε θέση να αυξήσετε τα κέρδη σας μέχρι και 20% σε άμεσες προμήθειες για συστάσεις των πακέτων και ιδού, αυτό που είναι πραγματικά συναρπαστικό, παιδιά. Οι πληρωμές της ομάδας που καταβάλλονται εβδομαδιαίως είναι μέχρι και 180.000 ευρώ διπλής ομάδας κέρδη ανά εβδομάδα. Μπορείτε απλά να πιάσετε μονάδες στον οργανισμό σας στο σύστημα διπλής ομάδας σας μεταξύ 10 ευρώ και 80 ευρώ για κάθε μπόνους. Είναι ένα απίστευτα συναρπαστικό σχέδιο. Τώρα εδώ είναι τα πακέτα μας, παιδιά. Το χάλκινο πακέτο μας είναι καλής αξίας, περίπου 99 ευρώ. Θα λάβετε μια προμήθεια 5% και 10 ευρώ μπόνους διπλής ομάδας. Έχουμε επίσης την επόμενη καλύτερη μας αξία, ένα ασημένιο πακέτο. Θα λάβετε 1 γραμμάριο χρυσού, 3 κάρτες των 100 ευρώ που μπορείτε να δώσετε σε ανθρώπους για VIP πακέτα, όπως ένα κουπόνι, και να τους βοηθήσετε να εξοικονομήσουν στα πακέτα τους. Έχουμε κάρτες με 3% μπόνους, που μπορείτε να βοηθήσετε τους ανθρώπους να αποταμιεύσουν στις χρυσές αγορές τους επίσης, καθώς και μερικά φυλάδια. Θα λάβετε μια 10% άμεση προμήθεια και 40 ευρώ μπόνους διπλής ομάδας. Η επόμενη καλύτερη αξία μας είναι ένα χρυσό πακέτο. Θα λάβετε 2 γραμμάρια χρυσού, περισσότερες κάρτες μπόνους και φυλάδια, καθώς και μια 15% άμεση προμήθεια και 60 ευρώ μπόνους διπλής ομάδας. Το πακέτο μας που θα σας βοηθήσει να μεγιστοποιήσετε το σχέδιο είναι το VIP πακέτο μας, η νούμερο 1 καλύτερη αξία. Θα λάβετε 3 γραμμάρια χρυσού, 20 κάρτες μπόνους αξίας 100 ευρώ για να βοηθήσετε άλλους ανθρώπους να εγγραφούν με το VIP πακέτο τους, 10 κάρτες μπόνους με 3% και μια 20% άμεση προμήθεια και 80 ευρώ μπόνους διπλής ομάδας. Έτσι, αυτό που θα σας ζητήσω να κάνετε τώρα είναι να ρίξετε μια ματιά στο ασημένιο πακέτο και το VIP πακέτο. Θα παρατηρήσετε ότι το ασημένιο πακέτο έχει 10% προμήθεια και το VIP έχει 20% προμήθεια. Το ασημένιο πακέτο έχει 40 ευρώ ομαδικό μπόνους και το VIP έχει 80 ευρώ ομαδικό μπόνους. Αυτό σημαίνει ότι οι προμήθειές σας στη διπλή ομάδα θα βασίζονται στο πακέτο που κερδίζετε ή αγοράζετε. Τώρα το VIP πακέτο αξίζει το διπλάσιο από το ασημένιο σε προμήθειες, κάνοντας την ίδια ποσότητα εργασίας. Αυτό είναι κάτι που πρέπει να θυμάστε για να μεγιστοποιήσετε το σχέδιο για την ίδια ποσότητα εργασίας, να προχωρήσετε ή να αγοράσετε VIP πακέτο. Όλες οι τιμές των πακέτων μας μπορεί να κυμαίνονται ελαφρώς με βάση τις τιμές του χρυσού. Έτσι, ειδού το απίστευτο αυτόματης εξοικονόμησης πρόγραμμα. Δείχνουμε στους ανθρώπους πώς να πληρωθούν τόσο σε χρυσό όσο και σε μετρητά. Η ποσότητα του μετατρεπόμενου χρυσού στον οργανισμό σας θα εξαρτηθεί από το σύνολο των προμηθειών σας. Αλλά η Karatbars θα μας βοηθήσει να σώσουμε και να διασφαλίσουμε τον μόχθο μας σε 1 γραμμάριο χρυσού. Έτσι, 200 ευρώ στο σχέδιο πληρωμής μας θα αποταμιεύσουν αυτόματα 1 γραμμάριο χρυσού, 1000 ευρώ 2 γραμμάρια χρυσού, 2.500 ευρώ 3 γραμμάρια χρυσού και 4.000 ευρώ 4 γραμμάρια χρυσού ανά μήνα. Απολύτως απίστευτο πρόγραμμα. Ευχαριστούμε, κύριε Harald Zeiss, που μας βοηθάτε να διατηρήσουμε το μόχθο μας. Τώρα ειδού το απίστευτο μας πρόγραμμα κινήτρου. Έχετε δει ποτέ κάτι σαν αυτό, κυρίες και κύριοι, σε οποιαδήποτε άλλη εταιρεία ή οποιοδήποτε άλλο πρόγραμμα? Μπορείτε να εξοικονομήσετε και να κερδίσετε σε χρυσό. Μπορείτε να κερδίσετε ένα ρολόι Rolex αξίας 9.000 ευρώ. Αυτά τα βραβεία σας δίνονται.
Δεν είναι ένα μισθωμένο πρόγραμμα όπως πολλές άλλες εταιρείες δείχνουν. Είτε αυτό θα είναι ένα πολυτελές αυτοκίνητο, ένα πολυτελές σπόρο αυτοκίνητο ή ακόμη και μια πολυτελή βίλα αξίας άνω των 750.000 ευρώ και χτισμένη οπουδήποτε στον κόσμο. Μπορείτε να πάρετε την αξία σε χρυσό ή το συγκεκριμένο βραβείο. Απολύτως καταπληκτικό πρόγραμμα, παιδιά. Απλά βοηθώντας άλλους να αποταμιεύουν σε χρυσό. Δεν έχω δει ποτέ κάτι παρόμοιο. Έτσι, όσο ψηλά μπορείτε να φτάσετε, όσο μπορείτε να εργαστείτε με την ομάδα σας, μπορείτε να πετύχετε σε αυτό το πρόγραμμα. Απολύτως καταπληκτικό. Πάντα λέγεται, είναι καλύτερα να είσαι στο σωστό μέρος στη σωστή στιγμή και να αναλάβεις μαζική δράση, από ότι είναι να είσαι έξυπνος. Θα σας παρουσιάσουμε μερικούς ανθρώπους που έχουν κάνει ακριβώς αυτό και είχαν μεγάλη επιτυχία. Το πρώτο πρόσωπο, το όνομά της είναι Μίρα. Είναι από το Βανκούβερ του Καναδά και έχει μια απίστευτη ιστορία. Έτσι, παρακαλούμε, κυρίες και κύριοι, βοηθήστε με να καλωσορίσω τη Μίρα από το Βανκούβερ. Γεια σε όλους! Το όνομά μου είναι Μίρα. Κατάγομαι από την Ιορδανία στη Μέση Ανατολή. Μετανάστευσα πριν από 3 χρόνια στον Καναδά. Το υπόβαθρό μου είναι ο διεθνής τραπεζικός τομέας. Έχω ειδικευθεί στο χρηματοπιστωτικό ρίσκο και όταν ήρθα στον Καναδά αγωνίστηκα για πάνω από 7 μήνες για να βρω μια θέση εργασίας. Ξέμεινα από χρήματα. Έπρεπε να δουλέψω σε 3 θέσεις μερικής απασχόλησης. Ήμουν πολύ συντετριμμένη και έδωσα στον εαυτό μου 1 έτος. Εάν δεν άλλαζα τη ζωή μου και βελτίωνα τη ζωή μου, θα πήγαινα πίσω στο σπίτι. Έτσι ήμουν τόσο πεινασμένη για μια ευκαιρία. Η φίλη μου με σύστησε στην Karatbars, δόξα τω Θεώ. Με σύστησε στην Karatbars τον περασμένο Φεβρουάριο. Και ξέρετε, όταν είδα τα βίντεο, τη σύλληψη της Karatbars, με συνάρπασε. Είχα επίγνωση, ξέρετε, του χρηματοπιστωτικού συστήματος και της οικονομίας και απλά αποφάσισα ότι θα πάω μέχρι τέλους. Αλλά απλά αναρωτιόμουν πώς να το κάνω. Λοιπόν, αυτό είναι το πιο εύκολο και το πιο απλό σύστημα που μπορείτε ποτέ να δείτε. Η φίλη μου απλά μου πρότεινε να ακολουθήσω το σύστημα. Ακολούθησα το σύστημα, δεν παραιτήθηκα, εργάστηκα σε αυτό και μέσα στις πρώτες μου 12 εβδομάδες ήμουν σε θέση να εγκαταλείψω και τις 3 δουλειές μου. Και ήμουν πραγματικά χαρούμενη για τα αποτελέσματά μου και τώρα είμαι ελεύθερη. Δεν έχω κανένα αφεντικό. Ταξιδεύω. Έχω καταπληκτικές ομάδες σε όλο τον κόσμο. Και σε ευχαριστώ, Karatbars. Ευχαριστώ τη φίλη μου. Και είμαι τόσο ευγνώμων και ευλογημένη να είμαι μέρος αυτής της εκπληκτικής εταιρείας. Σας παρακαλώ, εγγραφείτε μαζί μας και καλή τύχη. Ευχαριστούμε, Μίρα, για αυτή την απίστευτη ιστορία. Και τώρα, κυρίες και κύριοι, θα ήθελα να σας παρουσιάσω κάποια πολύ ξεχωριστή. Παρακαλώ, βοηθήστε με να καλωσορίσω την Νίτσα. Γεια σας, το όνομά μου είναι Νίτσα Νάκος. Ζω στο Βανκούβερ του Καναδά και το υπόβαθρό μου είναι οι απευθείας πωλήσεις και το μάρκετινγκ δικτύου. Τα τελευταία 18 χρόνια της ζωής μου έχω το προνόμιο να είμαι σε θέση να εργάζομαι από τις ανέσεις του δικού μου σπιτιού, κάνοντας ό,τι ακριβώς αγαπώ. Και πριν από την Karatbars, ή βασικά θα πρέπει να πω πριν από αυτό, διεύθυνα εστιατόρια. Αλλά έμαθα για την Karatbars πριν από 10 μήνες και εκείνη την εποχή ήμουν βασικά σε μια άλλη εταιρεία. Τα πήγαινα αρκετά καλά, είχα ένα εξαψήφιο εισόδημα το χρόνο. Αλλά δεν ήμουν χαρούμενη. Ξέρετε, σε μια κλίμακα από το 1 έως το 10 βρισκόμουν περίπου στο 6,5 με 7. Προσπάθησα για μήνες, βασικά πάνω από 1 χρόνο, να μεγαλώσω το εισόδημά μου, εκεί που πιστεύω ότι άξιζα να είμαι. Και απλά δεν μπορούσα να το κάνω. Η εταιρεία είχε χάσει δυναμικότητα. Έτσι, παρά τα αυτά, όταν η Karatbars ήρθε στο δρόμο μου, έβγαζε πλήρες νόημα. Πρώτα απ' όλα, γιατί είμαι ένα ζωντανό θύμα του 2008, όπως και εκατοντάδες εκατομμύρια άνθρωποι σε όλο τον κόσμο είναι. Τσακίστηκα οικονομικά τότε, γιατί δεν πρόσεχα, ήμουν από εκείνα τα άτομα που εθελοτυφλούσαν. Δεν άκουγα όλα αυτά που είχαν να πούν οι οικονομικοί εμπειρογνώμονες και οικονομολόγοι και έπαιρνα ανόητες αποφάσεις, μεταξύ των οποίων δεν είχα πάρει χρυσό. Ξέρετε, όταν όλοι έλεγαν πάρτο, και ξέρετε, μακάρι να το έκανα, γιατί η ζωή μου θα ήταν διαφορετική τώρα. Αλλά παρόλα αυτά η Karatbars για μένα αντιπροσωπεύει ένα από τα καλύτερα, αν όχι το καλύτερο, πρόγραμμα οικονομικής ηγεσίας στην αγορά σήμερα. Έχω μάθει τόσα πολλά σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα, να ανταμείβεσαι, βασικά να αποταμιεύεις τα χρήματά σου, σε αντίθεση με το να δαπανάς χρήματα. Έχω συνηθίσει να δημιουργώ, ξέρετε, επιχειρήσεις, όπου κάθε μήνα αγόραζες προϊόντα και αυτόματες αποστολές, προσπαθώντας να προκριθείς. Δεν υπάρχει τίποτα από όλα αυτά εδώ. Δεν υπάρχει καμιά προϋπόθεση, δεν υπάρχουν αυτόματες αποστολές, δεν υπάρχει κανένα από αυτά και δεν λέγανε πολλά σε μένα όταν το ερευνούσα αυτό. Το άλλο πράγμα που ξέρετε ήταν τόσο εμφανές ήταν το σύστημα, η απλότητα του συστήματος, 3 απλά βήματα, 12 εβδομάδες κάθε φορά. Οι άνθρωποι αλλάζουν τη ζωή τους σε 12 εβδομάδες. Ξεκίνησα, ακολούθησα το ίδιο σύστημα
Και σε 12 εβδομάδες είδα την επιχείρησή μου να πηγαίνει σε πάνω από 35 χώρες σε όλο τον κόσμο. Είχα καταφέρει πολύ περισσότερα σε αυτές τις πρώτες 12 εβδομάδες στην Karatbars, κάτι που μου πήρε 2,5 χρόνια να κάνω στην άλλη εταιρεία μου. Σήμερα έχουν περάσει 10 μήνες. Η επιχείρησή μου είναι σε όλο τον κόσμο, 10.000 άνθρωποι είναι η ομάδα μου σήμερα, η αιτία που νιώθω τόσο ευλογημένη. Ζω απολύτως ένα 10 με την Karatbars. Ακολουθήστε την καρδιά σας. Ακολουθήστε τα όνειρά σας, παιδιά. Ξέρετε, η ζωή δεν είναι μια πρόβα. Είναι η πραγματική διαπραγμάτευση. Και αν δεν κάνετε αυτό που αγαπάτε, πρέπει να κάνετε αυτό που αγαπάτε. Έτσι θέλω να πω ευχαριστώ στην ομάδα μου. Θέλω να πω ευχαριστώ σε αυτή την απίστευτη εταιρεία. Σε ευχαριστώ, Karatbars, και ας πάμε για χρυσό. Ευχαριστώ πολύ, Νίτσα. Ένα από τα πράγματα που εκτιμώ για το πρόγραμμά μας είναι ότι ο καθένας μπορεί να πετύχει. Έτσι, κυρίες και κύριοι, σε ό,τι αφορά το χρονοδιάγραμμα, ήθελα απλώς να μοιραστώ μια σκέψη μαζί σας. Οι άνθρωποι γνωρίζουν πολύ καλά την ανάγκη της αποταμίευσης σε χρυσό. Έτσι, σας προτρέπουμε να ανοικοδομήσετε ένα γερό χρυσό φρούριο για να προστατεύσετε την οικογένειά σας και τους φίλους σας, τα οικονομικά σας, σε στέρεα χρυσά θεμέλια. Τώρα, αυτή είναι η ευκαιρία σας. Έχουμε μια παγκόσμια αγορά, απίστευτες δυνατότητες, πάνω από 7 δισεκατομμύρια καταναλωτές. Έχουμε μοναδικά προϊόντα και μια πολύ οικονομικά ισχυρή εταιρεία. Ένα επαναστατικό σχέδιο αποζημίωσης, με υψηλό δυναμικό και ένα εισόδημα μερικής απασχόλησης. Και το πιο σημαντικό, την πλήρη υποστήριξη της ομάδας και την κατάρτιση. Έχουμε ηγετική εμπειρία με ένα ιστορικό επιτυχίας και ζωντανές εκδηλώσεις για να βοηθήσουν εσάς και την επιχείρησή σας να αναπτυχθείτε. Στόχος μας είναι να δώσουμε στους ανθρώπους σε όλο τον κόσμο τη δυνατότητα να εξασφαλίσουν το οικονομικό τους μέλλον με μια ασφαλή πλατφόρμα μετατροπής χαρτονομίσματος σε ράδους χρυσού. Ένα γραμμάριο τη φορά ή περισσότερο. Έτσι, επικοινωνήστε ξανά με το πρόσωπο που σας παρέμπεψε σε αυτή την παρουσίαση. Σας ενθαρρύνουμε να ξεκινήσετε σήμερα. Βήμα πρώτο. Ενεργοποιήστε τον δωρεάν λογαριασμό της Karatbars για αποταμίευση χρυσού και αρχίστε να αποταμιεύετε σε χρυσό. Βήμα δεύτερο. Αναβαθμίστε σε ένα πακέτο θυγατρικών και αποκτήστε πρόσβαση στο αμοιβόμενο σχέδιο διπλής ομάδας. Βήμα τρίτο. Συνδεθείτε στην γρήγορη εκπαίδευση χρυσού και μάθετε το απλό μας σύστημα 3 βημάτων και την πλήρη υποστήριξη της ομάδας. Σας ευχαριστώ πολύ, κυρίες και κύριοι, που ήρθατε. Το μυστικό είναι έξω. Ιδού η δύναμη του χρυσού. Σας ευχαριστώ πολύ όλους. Να έχετε μια υπέροχη ημέρα.